Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο από το 5 Minecraft που έχει διάφορα life hacks. Αυτό είναι ένα τυχαίο βίντεο που βρήκα όταν έψαξα το κανάλι μου με μπανάνες. Ωραία, βάζει την μπανάνα μέσα στο νερό, την κόβει το πάνω, βάζει ένα κομμένο φυτό, είναι ένα το φύλλο και βγάζει ρίζες μέσα στην μπανάνα και τρώνε κανονικά. Μπράβο, καλό νομίζω είναι, δεν ξέρω. Okay. Γιατί να κολλήσει την κάλτσα πάνω στο σορτσάκι και βάζει και την μπανάνα μέσα στην κάλτσα, αφού το τζιν σου έχει νομίζω ήδη τρύπες, όχι πως λέγεται, τσέπες? Γιατί πρέπει να το βάλεις εκεί στο παντελόνι σου? Τι ήταν, βρακάκι, τι ήταν, δεν ξέρω. Και έτσι απολαμβάνεις την μπανάνα. Οκ, σκασμένα χείλια, παίρνεις μια μπανάνα, βάζεις πώς το λένε, μέλι και ζάχαρη και μετά το κάνεις έτσι γύρω γύρω από τα χείλια σου και μετά είναι έτοιμα. Τώρα τι βάζει? Αβοκάντο, μπανάνα και κακάο. Τα πιέζει όλα έτσι μαζί. Μετά από πολλή ώρα. Πώς έγινε έτσι? Τέλος πάντων. Κρεμούλα. Θα λέγα κρεμούδα. Κρεμούλα. Από δίπλα μας έχουμε την κρεπίτσα και την τρώμε. Την κρέπα με την κρέμα. Κρέπα. Ανοίγουμε την μπανάνα. Βάζουμε το δάχτυλο μας έτσι ώστε να τη σπάσουμε. Χαλάνε οι μπανάνες. Κρεμάστε τις. Δηλαδή γίνονται έτσι μαύρες? Όχι, θα τις κρεμάσουμε για να μην γίνουν μαύρες. Οδοντόκρεμα με μπανάνα. Μπράβο. Να σχολιάσω? Όχι, δεν σχολιάζω, μια χαρά. Όχι, μια χαρά. Βρώμη με μπανάνα και μέλι. Τώρα το έκανε έτσι πολύ, το κάνει. Πώς το έκανε? Το παίρνει με αυτό. Α, το κάνει μπάρα πρωτεΐνης. Αυτά τα μπιλάκια μπάρα πρωτεΐνης. Και το τρώει. Μπράβο. Το παίρνει έτσι, το βάζει στο, θα έλεγα, κατσαρόλα. Βάζει νερό, της βάζει, βράζει, λογικά τώρα παίρνει το ζουμί. Ναι, παίρνει το ζουμί, το βάζει στο παγούρι της, στο παγούρι. Άι, πνία. Πώς, δεν ξέρω και πώς λέγεται, τέλος πάντων. Το πίνεις και είμαστε έτοιμοι, κοιμόμαστε πάλι. Απλά μη στριφογυρνάς και είσαι έτοιμος ή έτοιμη, δεν ξέρω. Τι ξέρω να κάνουμε. Αλλά δεν λέω ότι είναι χάλια αυτό. Είναι βρώμικα τα παπούτσια σου, έχεις μια μπανάνα και τα καθαρίζεις. Μπράβο, πέταξε την γρήγορα όμως την μπανάνα. Και μετά καθαρίζεις και το τιμόνι που τα πιάνεις με τα χέρια σου. Μπράβο. Χαζομάρα πάει σύννεφο, δεν ξέρω. Καλά, όχι η χαζομάρα πάει σύννεφο, τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν είναι καλό life hack κι εγώ. Αυτό νομίζω θα χρησιμεύσει σε όλους όσους έχουν κάκτο. Κάνει το μικρό σου δαχτυλάκι. Αλλά όχι, θα το κάνει με την μπανάνα. Μπορεί και το μικρό σου δαχτυλάκι να τα χάλια. Ωραίο life. Τέλος πάντων, όχι ωραίο, δεν ξέρω. Τώρα παίρνει τα φλουδάκια αυτά. Αυτά δεν είναι σίγουρα τα φλουδάκια. Για να δούμε τι θα κάνει πάλι. Τα βάζω. Τα ψήνει κιόλας, ωραία. Τάψε και έφτιαξε μπέργκερ, αυτό είναι ωραίο. Ωραία, δεν μπορείς να στηρίξεις το κινητό σου, παίρνεις τις μπανάνες και το στηρίζεις. Καλά, πιστεύω θα δουλέψει, αλλά πού να ξέρω κι εγώ. Κάνεις αυτό, περιμένεις 30 λεπτάκια, βάζεις το κρέας πάλι εκεί, το δένεις αφού είχες στο σκοινί, βάζεις και τις μπανάνες και στους 200 βαθμούς το ψήνεις, δεν είδα και βγήκε ωραίο.
Αυτό ήταν το βίντεο σήμερα παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Bye!